ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Σήμερα έρχομαι με κάτι που έχουμε να κάνουμε πάρα πολύ καιρό και δεν είναι άλλο από ένα book haul. Θα σας παρουσιάσω λοιπόν τα βιβλία που αγόρασα σε δύο δόσεις για τον μήνα Οκτώβριο και κάτι μου λέει ότι θα τα τελειώσω και θα διαβάσω και άλλα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τα πρώτα δύο που αγόρασα, που είναι της Lucy Score, Όσα ποτέ δεν ξεπεράσαμε και Όσα κρύβουμε από το φως. Είναι δύο βιβλία, θα ξεκινήσουμε από το Όσα ποτέ δεν ξεπεράσαμε, που είναι το πρώτο μέρος. Δεν ξέρω εάν τα βιβλία αυτά μπορούν να διαβαστούν και ξεχωριστά, αλλά νομίζω ότι καλό θα είναι να διαβαστούν ξεχωριστά. Είναι δύο βιβλία τα οποία τρεντάρουν πάρα πολύ στο Bookstagram. Τα είδα εκεί, μου άρεσαν πάρα πολύ τα εξώφυλλά τους και είπα ότι θα τα αγοράσω. Στο πρώτο βιβλίο έχουμε τον Knox Morgan, έναν άντρα ο οποίος είναι έτσι αυτό που θα λέγαμε πολύ κλειστός, βαρύς και μονοκόμματος χαρακτήρας, ο οποίος θέλει την ησυχία του και κάποιες εφήμερες και περιστασιακές σχέσεις για να περνάει καλά. Όλα όμως αλλάζουν όταν η Ναόμη, μία νύφη η οποία επιλέγει να το σκάσει τη μέρα του γάμου της, φτάνει εκεί έπειτα από κλίση που δέχεται από την αδελφή της την Τίνα, που παρόλο που είναι δίδυμες και μοιάζουν εμφανισιακά πάρα πολύ και αυτό στην αρχή δημιουργεί προβλήματα στην Ναόμη, εν τούτοις σαν χαρακτήρες δεν έχουν καμία μα καμία σχέση. Είτε να λοιπόν καλεί την Ναόμη να την επισκεφθεί γιατί έχει μπλεξίματα και κάπως έτσι η Ναόμη ξεμένει μαζί με την κόρη της Τίνα, την Βέιλι, και αναλαμβάνει να την μεγαλώσει και κάπως έτσι έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο αστυνομικό rom-com, έχει δηλαδή πάρα πολύ έντονο και το ρομαντικό στοιχείο και το κωμικό στοιχείο, αλλά κατά κύριο λόγο το αστυνομικό. Εγώ το πήρα έχοντας την προσδοκία να διαβάσω κάτι πάρα πολύ χαλαρό και όσο πέρναγε η ώρα και όσο γυρνούσα τις σελίδες και ειδικά προς το τέλος, η ταχυπαλμία ανέβαινε επικίνδυνα. Οπότε μην περιμένετε ότι θα δείτε μόνο κάτι ρομαντικό ή ερωτικό. Έχει και έντονες ερωτικές σκηνές, θα δείτε και πάρα πολύ έντονα αστυνομικά στοιχεία. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, το οποίο το διάβασα και ανυπομονώ να περάσω στο δεύτερο, στο αδερφάκι του, το Όσα κρύβουμε από το φως. Εδώ, σε αυτό το βιβλίο, θα συναντήσουμε τον Νας, τον αδελφό του Νόξ και την Λίνα. Η Λίνα θα κάνει την εμφάνισή της στο πρώτο βιβλίο, γι' αυτό λέω και μάλιστα προς το τέλος του ότι θα πρέπει να το έχετε διαβάσει, καλό θα είναι να το έχετε διαβάσει, γιατί έτσι μπορείτε πιο εύκολα να καταλάβετε τι συμβαίνει. Ο Νας είναι αστυνομικός, ο οποίος έχει τραυματιστεί και αναρρώνει από τον τραυματισμό του. Αντιμετωπίζει κρίση πανικού, πάρα πολύ έντονες φοβίες, αλλά δεν θέλει να το δείξει σε κανέναν και ιδίως στον αδερφό του τον Νόξ. Όμως η Λίνα, αυτή η γειτόνισσα που ξέρει να φέρνει τα πάνω κάτω με τον αλέγκρο, ανοιχτό, αισιόδοξο και δροσερό χαρακτήρα της, έρχεται στη ζωή του για να την κάνει άνω κάτω. Όμως και εκείνη ένας άνθρωπος που έχει μυστικά, έχει τους δαίμονές της και αυτοί οι δύο άνθρωποι θα προσπαθήσουν να τα βγάλουν πέρα μαζί. Είναι ένα βιβλίο που δεν έχω διαβάσει, αλλά κάτι μου λέει ότι αν κινείται στο μήκος κύματος το ίδιο με το πρώτο, θα είναι πάρα πολύ καλό. Και πάμε στην αγαπημένη μου μέχρι στιγμής συγγραφέα για το 2023, τη συγγραφέα του από την Ισπανία με επάτη, την Ελένα Άρμας, που μας φέρνει το βιβλίο «Συγκάτοικοι με ημερομηνία λήξης». Έχουμε την Ρόζη, μία κοπέλα η οποία αποφασίζει να παραιτηθεί από την καλά αμοιβόμενη δουλειά της, προκειμένου να αφοσιωθεί ολοκληρωτικά στη συγγραφή. Από την άλλη έχουμε νομίζω τον Λούκας. Λούκας λέγεται ο συμπροταγωνιστής, ο οποίος βρίσκεται από σύμπτωση στο ίδιο διαμέρισμα με την Ρόζη. Έχουν λοιπόν 6 εβδομάδες, 1,5 μήνα, να το μοιραστούν και επειδή η Ρόζη αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα, της λέει ο Λούκας ότι κοίταξε να δεις, θα με αφήσεις να μείνω μαζί σου και εγώ σε αντάλλαγμα θα σε βγάλω κάποια, έστω και ψεύτικα ραντεβού, για να δεις διαφορετικά πράγματα και να επανέλθει η φαντασία σου. Κάτι μου λέει ότι θα μπλέξουμε πάρα πολύ άσχημα και μου αρέσει αυτό και κυρίως μου αρέσει ότι θα έχουμε δύο αγνώστους, δύο ανθρώπους που δεν γνωρίζουν ο ένας τον άλλον. Θα έχουμε έτσι
μια ωραία περιπέτεια και θα επανέλθω με πιο αναλυτική κριτική, πάντως αν κινηθεί στο ίδιο μοτίβο με το «Από την Ισπανία με απάτη», νομίζω ότι θα έχω δύο αγαπημένα για το 2023. Στην πρώτη θέση, έτσι, όχι στην πρώτη πεντάδα. Και το τελευταίο είναι ένα βιβλίο που ήθελα πάρα πολύ να διαβάσω από τότε που ήμουν φοιτήτρια και ντροπή μου που δεν το κατάφερα νωρίτερα, αλλά καλή αργά πόρα ποτέ, και δεν είναι άλλο από αυτό του Πρίμο Λέβι, «Εάν αυτό είναι ο άνθρωπος». Ο Πρίμο Λέβι είναι Ιταλοεβραίος συγγραφέας, ο οποίος βρέθηκε σε στρατόπεδο συγκέντρωσης κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο από τους Ναζί, κυνηγήθηκε και αποφασίζει σε αυτό το βιβλίο του να καταθέσει όλες τις μαρτυρίες του από το ολοκαύτωμα των Εβραίων. Είναι ένα βιβλίο το οποίο έρχεται να αφυπνίσει συνειδήσεις σε μία περίοδο που ο φασισμός και ο νεοναζισμός εκτρέφονται, γιατί το αυγό του φιδίου θα εκολαφθεί και θα σκάσει πάντοτε στις πιο ταραγμένες ιστορικές περιόδους. Εκεί είναι η περίοδος που αυτός ο μυσαλόδοξος ηγέτης περιμένει να αναδυθεί, όπου υπάρχει έρευος, ανασφάλεια και σκοτάδι. Εκεί είναι για να βρει τα κατάλληλα εξυλαστήρια θύματα και να αποτινάξει τις πραγματικές ευθύνες πάνω από αυτούς που τις φέρουν στην πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν ο Λέβι καταθέτει σε αυτό εδώ το βιβλίο τις εμπειρίες του, τα βιώματά του, αλλά αυτό το οποίο συγκλονίζει στην γραφή του είναι ότι δεν έχει ίχνος υπερβολής, κακίας, δεν δείχνει ότι γράφει με νησί κακά ή επειδή μισεί τους άλλους. Το κάνει γιατί θέλει να αφήσει μία μνήμη, μία κατάθεση βιωματική στην ανθρωπότητα, με την ευχή και την ελπίδα, αλλά και την υπόσχεση για νέους αγώνες, ότι ποτέ ξανά δεν θα έχουμε κάτι ανάλογο. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό μας βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν δεν μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι, εννοείται να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποια από αυτά τα βιβλία έχετε διαβάσει, ποια θα θέλατε να διαβάσετε, αν έχετε διαβάσει κάτι άλλο και κάτι καλό να μου προτείνετε. Και την επόμενη εβδομάδα θα τα πούμε με ένα νέο βίντεο που θα προσπαθήσουμε να το κόψουμε και να το ράψουμε στα βιβλιοφιλικά μας μέτρα. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, να είστε καλά και να διαβάζετε αυτά που σας αρέσουν. Γεια σας!